Όπως γνωρίζετε, την Παρασκευή το μεσημέρι δεχτήκαμε ένα τηλέφωνο από τη Διευθύντρια του 6ου Δημοτικού που παρατηρήθηκε εκτός ορισμένων σοβάδων σε έναν κοινόχρηστο χώρο του σχολείου. Άμεσα κινητοποιήθηκε και το Τμήμα Παιδείας αλλά και οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου. Την επόμενη μέρα, με επικεφαλή στην Διευθύντρια των Τεχνικών Υπηρεσιών, την κυρία Γουργουρά, έγινε αυτοψία στο χώρο και κρίθηκε σκόπιμο ότι έπρεπε να εκδοθεί απόφαση από τον Δήμαρχο για το κλείσιμο του σχολείου για τρεις μέρες με σκοπό να γίνουν άμεσα οι εργασίες. Πράγματι, εκδόθηκε η απόφαση και άμεσα την επόμενη μέρα, δηλαδή από Δευτέρα κιόλας, ξεκίνησαν οι εργασίες αποκατάστασης του χώρου και συγκεκριμένα μπήκαμε στη διαδικασία να έχουμε την καθαίρεση των σοβάδων σε όλους τους κοινόχρηστους χώρους, σε όλο το σχολείο και στον πρώτο και στον δεύτερο όροφο, αλλά και μια αίθουσα η οποία έχει κριθεί επικίνδυνη από την τεχνική υπηρεσία, ώστε το σχολείο να δοθεί ασφαλές πλέον στο θέμα των μαθητών. Εάν και στο χρονικό διάστημα το που είχαμε θέσει είχαν ολοκληρωθεί εργασίες, εξαιτίας του ότι λόγω της σκόνης και λόγω των μπαζών που υπήρχαν στο χώρο, θα έπρεπε να είχαμε και επιπρόσθετη προθεσμία ώστε να μπορέσει το σχολείο να είναι πλήρες λειτουργικό για τους μαθητές αλλά και για τους δασκάλους του. Ο Περιφερειάρχης έδωσε μια διήμερη παράταση και πλέον σήμερα λοιπόν και με τη λήξη της παρατάσεως αυτής των δύο ημερών το σχολείο πλέον καθαρίζεται με συνεργεία του Δήμου που έχουμε διαθέσει ώστε να έχουμε την πλήρη αποκατάσταση και από Δευτέρα πλέον τα παιδιά να βρίσκονται κανονικά στις αίθουσές τους. Ευχαριστούμε πολύ τον Δήμαρχο Πύργου, κύριο Γαβρίλη Λιατζή, τον Πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής και Επιτροπής Παιδείας του Δήμου Πύργου, κύριο Δημήτρη Μεσαλά, την προϊσταμένη των τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου, κυρία Σοφία Γουργουρά, και την Διευθύντρια Παιδείας, την κυρία Σοφία Ζάγκλη, για την άμεση βοήθεια και συνδρομή στην αποκατάσταση των φθορών που υπήρχαν στο σχολείο μας. Από την Παρασκευή κινητοποιήθηκαν οι υπηρεσίες του Δήμου, έτσι ώστε σήμερα να έχουν τελειώσει οι βασικές εργασίες αποκατάστασης και να βρισκόμαστε στο στάδιο του καθαρισμού. Το σχολείο θα είναι έτοιμο να λειτουργήσει τη Δευτέρα με τη συνδρομή του Δήμου συνολικά, του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων και των εκπαιδευτικών του σχολείου, τους οποίους θερμά ευχαριστούμε. Αυτό